πλατεία της Πλάτζιας ή αλλιώς πλατεία 1821 βρίσκεται στην ανατολική πλευρά της παλιάς πόλης των Χανίων και αποτελούσε το κέντρο της πόλης κατά την τουρκοκρατία, καθώς ήταν παλιά και η μεγαλύτερη συνοικία των μουσουλμάνων. Στα βορειοδυτικά της πλατείας υπάρχει η εκκλησία του Αγίου Ρόκου, όπου ανεγέρθηκε το 1630 μετά την εκδήλωση της Πανόλης, καθώς ο Άγιος Ρόκος ήταν ο προστάτης των Χανίων από αυτήν. Στο κέντρο της πλατείας υπάρχει ο Πλάτωνας και κάτω του υπήρχε ένα οκτάγωνο αραβικό κιόσκι. Κατά την τουρκοκρατία, Έλληνες χριστιανοί οι οποίοι μάχονταν για τον αγώνα υπέρ της κρατικής ελευθερίας εκτελέστηκαν. Στην πλατεία υπάρχει μία πλάκα στη μνήμη τους. Ανάμεσα στην εκκλησία και τον Πλάτωνο βρίσκεται μία υπόγεια στοά περιτριγυρισμένη από κάγκελα. Ήταν μία μεγάλη δεξαμενή, της οποίας η χωρητικότητα κάλυπτε την πόλη για 6 μήνες. Όμως αχρηστεύτηκε όταν άλλαξε η ροή του ποταμού. Τέλος, στα ανατολικά της πλατείας βρίσκεται ο ναός του Αγίου Νικολάου.